Λοιπόν, κάτσε να κλείσουμε το πετράν. Βλέπουμε το πετράν. Μαύρο πρόβατο. Τα βλέπουμε ξανά και ξανά. Λοιπόν, για να δούμε τι δουλειά έχουν κάνει τα πάτσις. Να τα βγάλουμε, να βαφτούμε, να πιούμε το καφέ που το φτιάξαμε με λάθος τρόπο γιατί ξέχασα. Φανταστείτε, ξέχασα ότι ξεκίνησα το βίντεο για να σας δείξω το μιξεράκι. Αχ, πάμε. Λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε με τα πρώτα. Να βαφτούμε, να έχουμε λοφά, βασικά, όχι πάρα πολλά. Νομίζω ότι ώρα να τα βγάλω, τα φοράω αρκετή ώρα. Μην δίνετε σημασία. Ξέρω τι ακριβώς, αλλά νομίζω το μάτι μου, για να το δείξω το καθρέφτη. Θέλω λίγο το καθρέφτη εδώ. Αν καθρέφτη δεν να βλέπω. Το επί δεν μπορώ να το βλέπω. Εδώ. Αλλά είναι πρώτα το κινητό για να το βάλω αυτό. Δεν ξέρω τι μαγικό πράγμα είναι αυτό, αλλά βλέπετε το μάτι μου έχει στρώσει. Αυτά έχουν στεγνώσει σχεδόν. Πολύ καλή αγορά, νομίζω. Θα τη δούμε. Ξεκινήσουμε με αυτό εδώ. Ένα toner με ρετινόλη για το πρόσωπο. Συνήθως βάζω μερικές σταγόνες έτσι. Το απλώνω στο πρόσωπό μου. Ωραία. Το αφήνω λίγο να στεγνώσει. Και μετά ξεκινάω. Αυτή τη φορά θα ξεκινήσω με το Kiko Milano. Την blush που αναγνωρίζει το pH σου. Να το βάλω κάπως έτσι τη φορά. Ελάχιστο, λες και με έχει κάψει ο ήλιος. Θα βάλω το πρώτο, θα βάλω οποιαδήποτε make-up και θα το απλώσω με το ίδιο πινέλο. Θα ανοίξουμε λίγο. Με αυτό εδώ που είναι επίσης από το τιμό, το δοκιμάσουμε. Να πεις. Κάνουμε λίγες γωνίες. Μόλις μου ήρθε η ειδοποίηση ότι μου έχει έρθει η παραγγελία μου που ήδη έχω τραβήξει το βίντεο. Λίγο ακόμα εδώ. Έτσι ήταν όλες. Εγώ νομίζω έχω ήδη μικρή κλιμ. Αλλά ας το κάνουμε και λίγο έτσι, δεν πειράζει. Πολύ ωραία. Να βάλουμε και λίγο από αυτό. Το έχω σπάσει λίγο. Να το καθρέφτη. Κάπως έτσι. Σαν το Joker έτοιμη να βγω έξω στο δρόμο. Ξαναπαίρνω το μελάκι μου και λέω να ξεκινήσω από εδώ. Τη μύτη. Ωραία. Έχουμε βάλει αυτά από κάτω. Και τώρα θα χρησιμοποιήσω Kiko Milano. Τι νούμερο είναι αυτό. Λες και ξέρω τα νούμερα. 20B, 29. Θα σας διαβάσω, παιδιά. Πάντως είναι ανοιχτό χρόνο. Δεν έχει δουλειά και προστασία. Βάζουμε 2 pop-up. Και ξέχασα το πιο σημαντικό, παιδιά. Το concealer. Αυτό είναι από τη Catrice, Camouflage, νούμερο 010 Porcelain. Catrice. Νομίζω είναι από τα καλύτερα concealer. Εμείς βάλαμε βέβαια τα πάτσες μας πριν, ήδη νιώθω τα μάτια μου πιο ξεκούραστα. Αλλά λέω να χρησιμοποιήσω και το concealer και θα το χρησιμοποιήσω και επίσης εδώ. Έχω ένα σημαδάκι που περιμένω πως και πώς να φύγει εδώ και 2 μήνες και δεν φεύγει. Πού θα πάει, θα στρώσει. Το καλύπτουμε. Θα πάω εδώ 10 λεπτά βίντεο. Το καλύτερο. Στο τέλος θα λίγο έτσι πάντα. Λοιπόν, τι άλλο θα βάλουμε. Βάλουμε... Ρούζ θα βάλουμε λίγο ακόμα, το έχουμε καλύψει, αλλά χρειαζόταν. Λοιπόν, ας βάλουμε... Βάλουμε eyeliner, ας βάλουμε ένα eyeliner στο δοκιμάσιο. Είναι πολύ κακή να βάζω eyeliner. Ή θα μου πετύχει, ή θα μου πετύχει με ένα τέλειο το χάλια, ή θα μου βγουν τα δύο χάλια. Και θα πρέπει να το ξεβάψω και να ξαναβάψω τα μάτια μου. Και να πασαλιστώ, ξέρετε. Λοιπόν, πώς το κάνουν όλες και έρχονται εδώ. Να το κάνει έτσι. Ωραία το κάνω. Το θέλω και μπροστά τώρα.
Για να δούμε τώρα από την άλλη πώς θα βγαίνει. Νομίζω πέτυχα αυτή την καμπύλη που λένε όλοι. Αλλά πάλι παθελημένα κάτω. Δεν πειράζει, για να παράδειγμα. Εγώ το πέτυχα, το κοιτούσα έτσι. Μήπως πρέπει να στέλνω εδώ. Είναι τεράστιο το βίντεο. Γυρίσουμε εδώ. Έλα μωρά, είναι λίγο. Το φτιάξουμε τώρα. Πάμε τώρα στη σκιά. Λοιπόν, πάμε πρώτα το πινελάκι για να βάλουμε τη σκιά. Χρησιμοποιήσουμε αυτήν ή να χρησιμοποιήσουμε αυτήν. Θα βάλω να χρησιμοποιήσω μόνο αυτή σήμερα. Έχει αυτά εδώ. Αυτό το έχω ξεφυλίσει. Και λέω να χρησιμοποιήσω το καφέ για βάση. Να βάλω λίγο μέλο από πάνω. Ώστε να μεγαλώσει το μάτι. Να κάνω το ίδιο και από εδώ. Να το βλέπετε. Όπως και αυτή. Το κάνω λίγο πιο παιχνιδιάρικο. Όχι, θα πίσω. Απλά. Έτσι πως είναι το πινέλο θα πάρω τώρα αυτό. Έχει λίγο καφέ πάνω. Θα το βάλω τα μποναριστά. Και μετά θα πάρω το blending πινελάκι που έχει αρκετό από το πριν και θα τα μπλεντάρω. Δεν χρειάζεται να είναι τέλειο τοποθετημένο, μπλεντάρετε πανεύκολα. Μπλεντάρω το προς τα κάτω και προς τα έξω. Βλέπετε που μπορεί να επιμένει λίγο παραπάνω, το κάνει πιο smooth. Και μετά με το πινέλι του blend, να παίρνω το strass και να το χώνω στο καπάκι. Εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Το μαλλί μου έχει μακρινή, θα σας μιλήσω και αυτό σε άλλο βίντεο. Θέλει λίγο κούρεμα βέβαια. Το βίντεο θα έχει τεραστίο. Αυτό το ξύσια. Όχι. Αυτό είναι κουλεροπινέλο. Είναι αυτό. Θα το άλλη φορά. Πάμε το μαύρο από τη Sephora Waterproof. Είναι κάπως κατεστραμμένο αυτή τη στιγμή. Έχει το πουρτσάκι του πίσω. Και είναι έτσι. Για να βάλουμε λίγο στο μάτι. Το βάλουμε λίγο προς τα έξω. Να νομίζω ότι το μολύβι κάτω το μάτι δεν είναι πάρα πολύ. Να βάλω λίγο ρουζάκι ακόμα. Λίγο εδώ. Να γίνει λίγο blend. Δεν έχω φως, δεν έχω καλό φως, παιδιά, χίλια συγγνώμη. Νομίζω ότι η ποιότητα της μασκάρας που είναι η αγαπημένη μου στιγμή. Ελάτε λίγο ακριβώς πίσω μου, εδώ. Νομίζω. Όχι, πρέπει να είσαι. Θα σφαίρω. Εδώ. Είναι πάλι από τη. Όχι, αυτό είναι από την Essence. Λοιπόν, λίγο έτσι. Κάτω. Θα στεγνώσω λίγο. Να βάλουμε και από την άλλη πλευρά. Πάει και αυτό. Ξέρω είναι πολύ basic. Νομίζω μείναν τα χειλάκια. Αλλά πριν κάνουμε τα χείλη, λέω να βάλουμε λίγο και στα φρύδια. Το ξέρω πρέπει να βγουν. Δεν προλαβαίνουμε. Αυτό είναι από Sephora επίσης. Από εδώ ανοίγει, κλείνει. Και από εδώ το πουτσάκι.
Δεν εκτιμούσα ποτέ το μολύβι βιδιών. Να πω, εν τέλει βγήκε πάρα πολύ καλό. Εδώ έχουν ενωθεί λίγο αυτές. Και τώρα να βάλουμε και ένα μολύβι. Αυτό είναι Eredue διπλής. Ένα από εδώ, ένα από εδώ. Αυτό θέλει ξύσιμο. Ας βάλουμε αυτό που είναι σε καλύτερη κατάσταση. Είναι πολύ μαλακό αυτό το κραγιόν. Αλλά στέκεται ωραία και γράφει πολύ ωραία. Έχει την κάμερα, στα χείλη πάνω γράφει. Επειδή έχω ξηρά. Πάμε και αυτό. Και από πάνω θα συμπληρώσουμε. Έχω δύο, λέω να βάλω αυτό το κραγιόν πρώτα που είναι τη Sephora 02. Είναι με shine inside, shine. Εδώ είσαι. Θα κάνουμε λίγο focus. Δεν κάνει. Να το έκανε. Πολύ ωραία. Πάμε σε μένα. Είναι κάπως έτσι. Το έχω φορέσει πάρα πολλές φορές. Είναι πολύ μαλακό. Γυαλίζει. Shiny. Δεν κάθεται. Κάθεται, αλλά εγώ μπορεί να μην ξέρω να χρησιμοποιώ όπως βλέπετε κραγιόν. Δεν είμαι καλή. Έχει πολύ ωραία μυρωδιά. Επειδή βλέπετε το shiny ήταν, αλλά δεν είναι πάρα πολύ. Δεν έχω πάρει τη Dior. Δεν ξέρω αν είναι. Αυτά. Και για έξτρα έχω και αυτό. Αλλά λέω να μην το χρησιμοποιήσω αυτή τη στιγμή. Να το αφήσω λίγο να στεγνώσει. Και κομιλάνω. Εδώ το πάρω έτσι και το βάλω τα μποναριστά. Για έξτρα γελά. Κατέβασα λίγο το μαλλί. Να μην βλέπω κιόλας. Δεν ξέρω. Το τελικό make-up είναι αυτό. Να σας το δείξω λίγο με φως. Εδώ. Να σας δείξω και λίγο και τι ωραίο καιρό που έχει σήμερα. Και πρέπει να φαίνονται και οι Άλπεις εκεί απέναντι. Αν και έχει μερικά σύννεφα. Και από εκεί είναι οι Άλπεις. Αυτά.